Και τώρα ακολουθεί η εκπομπή Προορισμός Ταμείο με τον δημοσιογράφο του σταθμού μας, Βασίλη Μιχάλη. Φίλες και φίλοι ακροατές του ω.φ, καλησπέρα σας. Είμαι ο δημοσιογράφος Βασίλης Μιχάλης και θα είμαι για την επόμενη ώρα με προγνωστικά από το κουπόνι του στοιχήματος για σήμερα Τετάρτη 18 Σεπτεμβρίου καθώς και αύριο Πέμπτη 19 Σεπτεμβρίου του 2024 στην εκπομπή του σταθμού Προορισμός Ταμείο. Σας εύχομαι καλή ακρόαση. Η σημερινή μας λοιπόν εκπομπή είναι αφιερωμένη φυσικά στο UEFA Champions League, το ανανεωμένο, ένα καινούριο σύστημα διεξαγωγής για το UEFA Champions League. Να σας κατατοπίσω αρχικά. Φάση του ομίλου λοιπόν, League Phase του Champions League, 36 συνολικά ομάδες στην διοργάνωση. Σχηματίζουν αυτές οι 36 ομάδες έναν ενιαίο όμιλο και δίνουν 8 παιχνίδια, 4 εντός, 4 εκτός κάθε ομάδα, με διαφορετικούς αντιπάλους, 2 από κάθε από τα υπάρχοντα γκρουπ δυναμικότητας, με τις πρώτες 8 ομάδες να περνούν απευθείας στους 16 και από εκεί και πέρα όσες τερματίσουν από την 1η θέση ως την 24η να σχηματίζουν 8 ζευγάρια, στα οποία έπειτα από διπλά παιχνίδια θα προκύψουν και οι υπόλοιπες 8 ομάδες που θα σχηματίζουν την μετέπειτα φάση των 16. Εννοείται πως όσοι καταταγούν από την 25η ως την 36η θέση αυτομάτως σταματούν τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις για φέτος. Η πρώτη αναμέτρηση με την οποία και θα ασχοληθούμε είναι αυτή ανάμεσα στη Σπάρτα Πράγας και την Σάλτσμπουργκ απόψε Τετάρτη 18 Σεπτεμβρίου στις 8 παρατέταρτο το βράδυ. Η Σπάρτα Πράγας, η οποία δικαίως κατάφερε να μπει στην League Phase του φετινού UEFA Champions League, έκανε πάρτι απέναντι στην Malmö στα play-off και τελικά εξασφάλισε την παρουσία της στο φετινό ανανεωμένο, όπως σας εξήγησα και προηγουμένως, UEFA Champions League. Απέναντι στα βρει την Salzburg, η οποία έδωσε και αυτή προκριματικά στην τελευταία προκριματική φάση, απέκλεισε καθαρά και δίκαια την Δυναμό Κιέβου. Σπάρτα Πράγας εναντίον Σάλτσμπουργκ. Σίγουρα ο στόχος αυτών των ομάδων είναι ουσιαστικά η κατάληψη μιας θέσης από το 1 έως την 24η. Νομίζω ένας στόχος που μπορεί να συμβεί όσο και αν έχει ανέβει πολύ πλέον το επίπεδο του Champions League. Και η Σπάρτα Πράγας έχει παραστάσεις από την Ευρώπη και η Salzburg. Τα πάντα μπορούν σε πολλά πράγματα μπορούν να ελπίζουν αυτές οι δύο ομάδες γρήγορες, δύο ομάδες επιθετικές, δύο ομάδες που αρέσκονται να παίζουν όμορφο και επιθετικό ποδόσφαιρο και να ανοίγουν το ρυθμό στις αναμετρήσεις τους. Η Σπάρτα Πράγας είναι πανίσχυρη εντός έδρας, είναι πάρα πολύ ανεβασμένη, αλλά και η Salzburg απ' την άλλη μπορεί να είναι πάρα πολύ καλή, ιδιαίτερα εντός έδρας αλλά και εκτός έδρας. Δεν τα πηγαίνει καθόλου άσχημα, πόσο πολλό δε μάλλον θα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Πιστεύω θα γίνει ένα παιχνίδι ανοιχτό, ένα παιχνίδι με ευκαιρίες κατέρω. Θα ξέρω πρώτη αγωνιστική είναι. Βέβαια τα παιχνίδια είναι 8 παιχνίδια δίνουν οι ομάδες και από εκεί και πέρα όλα πάνε βάσει βαθμολογία. Ουσιαστικά έχει γίνει ένα πρωτάθλημα πλέον το UEFA Champions League. Ξεκινάμε λοιπόν με το παιχνίδι ανάμεσα στη Σπάρτα Πράγας και την Σπάρτα Πράγας και την Salzburg. Θεωρώ
ότι είναι ένα παιχνίδι που έχει ένα οριακό προβάδισμα κυρίως λόγω έδρας της Σπάρτα Πράγας, αλλά η Salzburg από την άλλη είναι και αυτή μια πάρα πολύ καλή ομάδα, οπότε όσον αφορά την επιλογή σημείου δεν βγαίνει διόλου εύκολα άκρη. Θα αποφύγουμε λοιπόν την επιλογή σημείου και θα πάμε στα τέρματα. Θα πάμε ουσιαστικά σε ένα συνδυαστικό στοίχημα, όπως σας προείπα. Τόσο η Σπάρτα Πράγας όσο και η Salzburg αρέσκονται να ανοίγουν το ρυθμό στα παιχνίδια τους, οπότε πάμε στο συνδυαστικό στοίχημα goal και over 2,5. Ζητάμε δηλαδή κάτι βατό, αν κρίνουμε τον τρόπο παιχνιδιού των δύο ομάδων. Ζητάμε δηλαδή να σημαίνουν τουλάχιστον από ένα γκολ και οι δύο ομάδες και να συμμετέχουν τουλάχιστον 3 γκολ, τουλάχιστον 3 τέρματα στην συγκεκριμένη αναμέτρηση. Goal λοιπόν και over 2,5 στην αναμέτρηση με την οποία και ξεκινάμε τα προγνωστικά μας αναφορικά με το φετινό ανανεωμένο UEFA Champions League. Goal και over 2,5 λοιπόν γκολ αγώνα στην αναμέτρηση ανάμεσα στη Σπάρτα Πράγας και την Salzburg. Προχωράμε στο επόμενο προγνωστικό μας από το κουπόνι του στοιχήματος. Πάμε τώρα στο Βέλγιο, εκεί όπου η Club Brugge υποδέχεται την Dortmund στο πρώτο ουσιαστικά παιχνίδι για τις δύο ομάδες φέτος στο UEFA Champions League. Η Club Brugge δεν είναι τυχαία ομάδα. Φέτος το πρωτάθλημα του Βελγίου πάει πάρα πολύ καλά, πάει φουρ για τον τίτλο. Στην Brugge εξάλλου γνωρίζεται και ο δικός μας ο Τζόλις, παίζει πάρα πολύ καλά στις αναμετρήσεις της βελγικής ομάδας, έδειξε πολύ καλά στοιχεία και στον αγώνα που έδωσε η εθνική μας απέναντι στην Βόρειο Ιρλανδία για το Nations League. Ο Τζόλις είναι σε πολύ καλή κατάσταση και θέλει να βοηθήσει την Brugge να πετύχει τους στόχους της, όπως φυσικά και την εθνική μας ομάδα. Η Brugge, όπως προείπα, δεν είναι μια τυχαία ομάδα, είναι μια πολύ καλή ομάδα, ειδικά εντός έδρας, ανοίγει τον ρυθμό, παίζει όμορφο και ελκυστικό ποδόσφαιρο. Μην ξεχνάμε ότι πέρσι είχε φτάσει έως και τα ημιτελικά του Europa Conference League, όπου αποκλείστηκε από την Φιωρεντίνα. Γενικά η Brugge είναι μια πολύ καλή ομάδα και θα τα παίξει όλα για όλα απέναντι στην Dortmund. Η Dortmund η οποία έχει ξεκινήσει καλά την σεζόν. Θέλει σίγουρα, ευχής έργων στους ανθρώπους της ομάδας από τη Βεσφαλία θα ήταν να επαναληφθεί η περσινή σεζόν με διαφορετική κατάληξη στον τελικό. Πέρυσι το Dortmund, θυμίζω, είχε φτάσει στον τελικό, εκεί όπου υποτάχθηκε στην ενωτότητα της Real κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο, καθώς στο περσινό τελικό η Dortmund ήταν πάρα πολύ καλή και έβαλε δύσκολα στην Real Madrid της. Τώρα ξεκινάνε οι Βεσφαλία την ευρωπαϊκή τους φετινή πορεία απέναντι στην Brugge στο Βέλγιο, σε ένα παιχνίδι απαιτητικό, αλλά σε ένα παιχνίδι που σίγουρα καλύτερη ομάδα και καλύτερο υλικό έχει η Dortmund. Αυτό οφείλουμε να το ξεκαθαρίσουμε, αλλά τίποτα δεν μπορεί να θεωρηθεί σίγουρο. Τα πάντα θα κρυθούν στο χορτάρι. Η Club Brugge, η οποία έχει φυσικά ως πολύ μεγάλο στόχο φέτος το πρωτάθλημα σε πρώτη φάση στη χώρα της, αλλά αυτό
δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι θα αφήσει ότι θα βάλει σε δεύτερη μοίρα το UEFA Champions League. Θέλει να κάνει μια αξιόλογη πορεία και γιατί όχι να περάσει ακόμα και στους 16 απευθείας, αν βγει μέσα στις πρώτες 8 ομάδες. Πράγμα αρκετά δύσκολο, βέβαια ποτέ δεν ξέρεις, είτε να καταταχεί από τη θέση 9 ως τη θέση 24 και να διεκδικήσει μέσω της δεύτερης οδού, της εναλλακτικής θα λέγαμε οδού, το εισιτήριο για την απευθείας φάση για τη φάση των 16 του UEFA Champions League. Από την άλλη, η Dortmund έχει και αυτή τον ίδιο στόχο. Ουσιαστικά θέλει να μπει τουλάχιστον στους 16. Θεωρώ ότι η Dortmund θα περάσει στους 16, είτε απευθείας είτε μέσω της δεύτερης ουσιαστικά ευκαιρίας. Οπότε πάμε για ένα χορταστικό παιχνίδι. Η Breeze σκοράρει κατά ρηπά στο κήπεδό της. Είναι πολύ φορμαρισμένη. Δεν είχε κάνει πέρσι πολύ καλή. Τις τελευταία χρόνια γενικά στο πρωτάθλημά της κάπως δυσκολεύεται. Πέρσι βέβαια έκανε ονειρωμένη σεζόν στο Europa Conference League και έφτασε μέχρι τους 4 και αποκρίθηκε στις λεπτομέρειες από την Φιωρεντίνα. Φέτος πλέον παίζει στο Champions League και θέλει να κάνει μια όσο δυνατόν καλύτερη πορεία. Απέναντί της η Dortmund, η ομάδα που πέρυσι, επαναλαμβάνω, ήταν στο τελικό, έχασε και από τη Real, αλλά σίγουρα έδειξε πάρα πολύ καλά στοιχεία σαν ομάδα. Έχει ξεκινήσει καλά τη σεζόν και στη Γερμανία και στην Bundesliga. Το πρωτάθλημα δύσκολα θεωρώ ότι μπορεί να το κατακτήσει. Είναι πιο πίσω αυτή τη στιγμή αγωνιστικά από Leverkusen και Bayern, αλλά θα διεκδικήσει μια πάρα πολύ καλή πορεία και στο πρωτάθλημα και φυσικά στο UEFA Champions League. Club λοιπόν εναντίον Borussia Dortmund στο πρώτο παιχνίδι των δύο ομάδων για το φετινό UEFA Champions League. Θα αποφύγουμε την επιλογή σημείου. Ναι, πράγματι είναι φαβορί Dortmund, έχει καλύτερο ρόστερ, καλύτερη ομάδα από την Breeze, αλλά οι Βέλγοι στην έδρα δεν αστιεύονται, μπορεί να γίνουν πάρα πολύ ανταγωνιστικοί και πάρα πολύ δυσκολοκατάβλητοι για την γερμανική ομάδα. Οπότε θα αποφύγουμε την επιλογή σημείου και θα πάμε στα τέρματα. Θεωρώ ότι το παιχνίδι θα ανοίξει, ο ρυθμός θα ανοίξει και οι δύο ομάδες αρέσκονται να παίζουν όμορφο και επιθετικό ποδόσφαιρο, οπότε πάμε στο over 2,5 γκολ αγώνα στην αναμέτρηση ανάμεσα στην Club Breeze και την Borussia Dortmund. Προχωράμε στο επόμενο προγνωστικό μας από το κουπονιστική, να τους πάμε σε ένα από τα σπουδαιότερα παιχνίδια αυτού του διημέρου στο σημερινό και αυριανό πρόγραμμα του ανανεωμένου UEFA Champions League. Στο Etihad, στο Manchester, η Manchester City θα αντιμετωπίσει την Inter, πρωταθλήτρια Αγγλίας, απέναντι στην
Πρωταθλήτρια Ιταλίας, η Manchester City, η οποία έχει ξεκινήσει εξαιρετικά τη σεζόν στην Αγγλία με το 4-4, φουλάρει για ένα ακόμα πρωτάθλημα, εν μέσω βέβαια όλων αυτών των αρνητικών σχολείων, των αντιδράσεων που έχουν ξεσπάσει από τους φίλους του αγγλικού και όχι μόνο ποδοσφαίρου, γενικά όλου του ευρωπαϊκού ποδοσφαιρικού κόσμου, σχετικά και με τις 115 παραβιάσεις των πολιτών, αναφορικά με μεταγραφές, με συμβόλαια και με κάποιες άλλες ατασταλίες που φαίνεται να έχει κάνει η Manchester City. Βέβαια θα γίνει δικαστήριο σε λίγο καιρό, θα μάθουμε τα πάντα για να δούμε αν θα κρυθούν ένοχοι πολίτες και αν και εφόσον κρυθούν ένοχοι και ποιες ποινές, ποιες τιμωρίες θα τους επιβληθούν. Πάμε τώρα στα αγωνιστικά. Η City ξεκινήσει πολύ καλά στην Αγγλία, έχει κάνει το 4-4, είναι αίτητη, φουλάρι, με σπασμένα τα φέρνα θα λέγαμε για ένα ακόμη πρωτάθλημα. Ο Erling Haaland σκοράρει κατά ρηπάς, είναι σε δαιμονιώδη φόρμα, σε δαιμονιώδη κατάσταση ο Νορβηγός και θέλει να ρίξει το καναβάτσο και την άμυνα της Ίντερ. Η Ίντερ, η οποία πέρσι στο πρωτάθλημα της Ιταλίας ήταν εξαιρετική, ήταν εξαιρετική, το κατέκτησε βέβαια την προηγούμενη Κυριακή, υπέστη μια γκέλα πρόσμενη σίγουρα το 1-1 αυτό απέναντι στη Μόντσα, αλλά και οι γκέλες μέσα στο πρόγραμμα είναι. Η Ίντερ σίγουρα έχει ως μεγάλος πρωταρχικός, ως πολύ μεγάλο του στόχο θα λέγαμε την κατάκτηση του Σκουντέτο, αλλά θέλει φυσικά και στο Champions League να κάνει μια πολύ καλή, να κάνει μια αξιόλογη 100% πορεία. Μπορεί να τα καταφέρει σίγουρα. Η Manchester City είναι φαβορή φυσικά, όχι μόνο φυσικά για να περάσει το 16, αλλά και να φτάσει και μέχρι το τέλος του δρόμου, μέχρι το τελικό και ενδεχομένως ακόμα και στην κατάκτηση, με το πολύ καλό υλικό που έχει στα χέρια του Pep Guardiola. Θέλει να οδηγήσει στο δεύτερο Champions League της ιστορίας της στην Manchester City. Σίγουρα θα είναι αυτό εύκολο. Υπάρχουν πολλές καλές ομάδες. Η κάτοχος του τροπαίου, η ομάδα που ξέρει πιο καλά από όλους τι σημαίνει Champions League, η Real Madrid, η Bayern. Υπάρχει η ανανεωμένη Παρί, η Μπαρτσελώνα που επιστρέφει από ό,τι φαίνεται με τους καταπληκτικούς Γιαμάλ και Ντάνι Όλμο. Πάμε για ένα σπουδαίο Champions League τη φετινή αγωνιστική περίοδο. Το σύστημα άλλαξε και ακριβώς θα έχουμε περισσότερα παιχνίδια, περισσότερο θέαμα, περισσότερο και φυσικά θα παρακολουθούμε πολλούς αγώνες με κομμένη την ανάσα. Έχει πολύ σπουδαία παιχνίδια σε αυτές τις 8 αγωνιστικές, θα γίνουν πολύ σπουδαία παιχνίδια. Η Ίντερ πάντως θα έχει δύσκολο λίγο απέναντι στην City, δεν είναι και απλό πράγμα να αντιμετωπίζει τους πολίτες του Pep Guardiola μέσα στην έδρα τους, μέσα στο σπίτι τους, αλλά θα το παλέψει. Θεωρώ ότι και ο Ιντσάγκη θα προσπαθήσει αρχικά να αμυνθεί, να δώσει την μπάλα στη Manchester City, αλλά σίγουρα αν η Inter δεχτεί νωρίς το πρώτο γκολ, τότε θα ανοιχτεί και αυτή να βγει στην κόντρα και ίσως ο ρυθμός τότε να ανοίξει επικίνδυνα. Η City έχει μεγάλο στόχο φυσικά, πρώτο στόχο την Premier League, να διατηρήσει το στέμμα της, απειλείται από την άστα στα χαρτιά, ίσως να είναι μόνο αυτή η ομάδα που μπορεί να την κοντάρει και στην Αγγλία. Βέβαια αυτά είναι όλα εικασίες, είμαστε μόνο στην τέταρτη αγωνιστική, τα πάντα θα κρυθούν στο χορτάρι. Η Ίντερ στο Champions League θέλει να φτάσει όσο το δυνατόν πιο μακριά, δεν θα είναι ιδιαίτερα εύκολο, αλλά σίγουρα η Ίντερ έχει αρκετούς ποιοτικούς ποδοσφαιριστές που μπορούν στην καλή τους μέρα να αποξενήσουν ρήγματα και πολλά προβλήματα στις αντίπαλες άμυνες. Είναι το μεγάλο φαβορί η City και σε αυτόν τον αγώνα και ένα από τα πολύ μεγάλα φαβορί για να φτάσει μέχρι το τέλος του δρόμου και να κατακτήσει το UEFA Champions League, αλλά σε μια βραδιά τα πάντα μπορούν να συμβούν. Είναι πολύ χαμηλή απόδοση στον άσο της Manchester City. Θεωρώ ότι η City θα κερδίσει σε αυτό το παιχνίδι. Η Inter αυτή τη στιγμή δεν μοιάζει κανεί να την κοντάρει στα ίσια. Βέβαια κανείς ποτέ δεν μπορεί να προδικάσει τίποτα. Θα αποφύγουμε την επιλογή σημείου. Είναι χαμηλή, όσο επαναλαμβάνω, ο άσος της Manchester City. Και θα πάμε στα γκολ. Θα πάμε στο over 2,5 γκολ αγώνα. Ζητάμε δηλαδή να σημειωθούν τουλάχιστον 3 γκολ, τουλάχιστον 3 τέρματα σε την αναμέτρηση για τη League Phase του Champions League ανάμεσα στην Manchester City και την Inter.
Προχωράμε στο επόμενο προγνωστικό μας από το κουπόνι του στοιχήματος, φίλες και φίλοι του Omega FM. Πηγαίνουμε τώρα στα παιχνίδια της Πέμπτης. Η Πέμπτη έχει πάρα πολύ ωραία, πολύ εμπορικά παιχνίδια. Θεωρώ ότι θα είναι και πολύ χορταστικά αναμετρήσεις. Ξεκινάμε με τον πολύ σπουδαίο αγώνα στην Ολλανδία ανάμεσα στην Feyenoord και την Leverkusen. Η Feyenoord, η οποία θα προσπαθήσει να σταματήσει την υπερηχητική, αν μη τι άλλο, Leverkusen του Τσάμπι Αλόνσο. Η Leverkusen είναι σε εξαιρετική κατάσταση, σε δαιμονιώδη φόρμα και φιλοδοξεί να ξεκινήσει να βγει με το δεξί στις υποχρεώσεις και στις υποχρεώσεις της στο UEFA Champions League. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά. Ας ξεκινήσουμε με δυο λόγια για την Feyenoord. Η Feyenoord είναι παραδοσιακή δύναμη φυσικά στην Ολλανδία. Θα το παλέψει φέτος για το πρωτάθλημα. Βέβαια στην Ολλανδία το πολύ μεγάλο φαβορί ακούει στο όνομα Eindhoven. Παρ' όλα αυτά η Feyenoord θα το παλέψει. Η Feyenoord, η οποία παραδοσιακά εντός έδρας είναι ισχυρή, είναι δυνατή, αρέσκεται να ανοίγει τους ρυθμούς των αγώνων της. Βέβαια απέναντι στην Leverkusen θα έχει πολλά προβλήματα θεωρητικά η Feyenoord, αν δεν είναι απολύτως σοβαρή και απολύτως προσιλωμένη στις δεδομένες δυσκολίες της συγκεκριμένης αναμέτρησης. Η Leverkusen είναι εξαιρετική, σε φοβερή κατάσταση. Θυμίζουμε ότι πέρυσι είχε κάνει τον dub στην Γερμανία και είχε χάσει έπειτα με ένα κακό τελικό από μέρους της από την Αταλάντα με 3-0 το UEFA Europa League. Παρ' όλα αυτά κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει το πόσο πετυχημένη ήταν πέρυσι η Leverkusen. Μετά από τόσα χρόνια πήρε έναν τίτλο, πήρε το πρώτο γύρισε παράλληλα το πρώτο της πρωτάθλημα, το παρθενικό της πρωτάθλημα στο γερμανικό ποδόσφαιρο, με στιγμές μεγάλης χαράς φυσικά για τον Τζάμπι Αλόνσο, τον προπονητή της Leverkusen και πρώην ποδοσφαιριστή θρύλο της Bayern, της Real και της Liverpool. Φυσικά ο Τζάμπι Αλόνσο είναι ο αρχιτέκτονας αυτής της σπουδαίας επιτυχίας της Leverkusen, η οποία παίζει εξαιρετικό πραγματικά ποδόσφαιρο. Είναι χάρμα οφθαλμών η ομάδα του Τζάμπι Αλόνσο στα παιχνίδια της. Βέβαια ουδής μπορεί να υποτιμήσει, ουδής μπορεί να γράψει την Feyenoord, η οποία, μην ξεχνάμε ότι παίζει και εντός έδρας, θα τα δώσει όλα. Η Feyenoord βέβαια είχε αλλαγή προπονητή, ο Σλότ έφυγε από την Feyenoord για να γίνει ο διάδοχος του Jurgen Klopp, φυσικά στον πάγκο της Liverpool. Η Feyenoord θα το παλέψει, θα δώσει όλα. Βέβαια η Leverkusen είναι πραγματικά σε εξαιρετική κατάσταση αυτή τη στιγμή και πολύ δύσκολα κοντάρεται, αλλά σίγουρα θα δοκιμαστούν και οι αντοχές της Leverkusen απέναντι στην Feyenoord. Η Feyenoord δεν είναι μια μικρή δύναμη στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, είναι πολύ καλή ομάδα, είναι δυνατή εντός έδρας, θα προσπαθήσει να βάλει δύσκολα στη Leverkusen. Θεωρώ ότι και οι δύο ομάδες, παρά τη δεδομένη εμπειρία τους από τη συμμετοχή τους στα ευρωπαϊκά κύπελα, θα έχουν φυσικά και το άγχος της πρεμιέρας, αλλά πιστεύω ότι οι δύο ομάδες συγκεντρώνουν πάνω τους δικαίως πολλά βλέμματα, θα συγκεντρώσουν πάνω τους πολλά βλέμματα αύριο 5η 19 Σεπτεμβρίου στις 8 παρατέταρτο. Θα είναι ένα εμπορικό παιχνίδι το συγκεκριμένο, ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, ένα παιχνίδι που αξίζει να κάποιος τον ελεύθερο του χρόνου να κάτσει να παρακολουθήσει. Feyenoord λοιπόν εναντίον Leverkusen για την πρεμιέρα των δύο ομάδων στην League Phase του φετινού ανανεωμένου φυσικά UEFA Champions League. Θα αποφύγουμε την επιλογή σημείου, δεν το συζητάμε, καλύτερη ομάδα Leverkusen, αλλά η Feyenoord είναι μια πολύ καλή ομάδα, ειδικά εντός έδρας είναι δυνατή και μπορεί να προβληματίσει, να δυσκολέψει την ομάδα του Τσάμπι Αλόνσο. Πάμε λοιπόν στο συνδυαστικό στοίχημα goal και over 2,5. Ζητάμε δηλαδή να συμμετέχουν τουλάχιστον από ένα γκολ και αθρηστικά να έχουμε τουλάχιστον 3 γκολ στην συγκεκριμένη αναμέτρηση. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι ακροατές του Omega FM, θα κάνουμε ένα ολιγόλεπτο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγα μόλις λεπτά φυσικά
με τα επόμενα προγνωστικά μας από το κουπόνι του στοιχήματος. Μη φύγει κανείς. Επιστρέψαμε από το λιγόλεπτο διάλειμμα και προχωράμε στο επόμενο προγνωστικό μας από το κουπόνι του στοιχήματος. Φίλες και φίλοι ακροατές του Omega FM, πάμε τώρα στην πολύ σημαντική αναμέτρηση, σπουδαία αναμέτρηση ανάμεσα στην Μονακό και την Μπαρτσελώνα την 5η 19 Σεπτεμβρίου στις 10 το βράδυ στο Πριγκιπάτο. Η Μονακό επιστρέφει σε όμιλο του Champions League, καλά ακούσατε, έπειτα από τη σεζόν 2018-2019, εκεί όπου είχε αποκλειστεί στον όμιλο από την Ατλέτικο Μαδρίτης και από την Ντόρτμουντ. Η Μονακό επιστρέφει, θα έχει δύσκολο έργο σίγουρα απέναντι στην Μπαρτσελώνα, η οποία είναι σε τρομερή φόρμα, σε τρομερή αγωνιστική κατάσταση. Αλλά οι Μονεγάσκοι θα δώσουν όλα. Μια ομάδα πάρα πολύ γρήγορη, μια ομάδα με δεδομένη ποιότητα από τη μέση και μπροστά. Οι Μονεγάσκοι, αλλά σίγουρα με δεδομένα και εμφανή, θα λέγα, προβλήματα, χτυπητές αδυναμίες, τροτά σημεία στην άμυνά τους. Οι Μονεγάσκοι θα το παλέψει. Η Μονακό θεωρώ ότι θεωρητικά το ταβάνι της είναι να φτάσει στους 16 της διοργάνωσης, αλλά και να φτάσει εκεί πέρα θα είναι μια, αν μη τι άλλο, πορεία με θετικό πρόσωπο, μια πετυχημένη πορεία για την Μονακό. Τώρα απέναντί της θα βρει την Μπαρτσελώνα, η οποία είναι σε εξαιρετική κατάσταση, όπως σας τόνισα πριν από λίγο. Η Μπαρτσελώνα που οδηγεί την εκούσα στην Ισπανία, ο μεγάλος στόχος είναι φυσικά το πρωτάθλημα, εκεί όπου θέλει να εκθρονήσει την Real Madrid, η Μπαρτσελώνα η οποία έχει αποκτήσει έχει δέσει μάλλον τον Γιαμάλ, ο οποίος θεωρώ ότι θα καθίσει για πάρα πολλά χρόνια, ο 17χρονος απίστευτος πιτσιρικάς των Καταλανών, και φυσικά η Μπαρτσελώνα η οποία απέκτησε και από την Λειψία τον Ντάνι Όλμο, τον διεθνή Ισπανό μεσοεπιθετικό, ο οποίος έβγαλε μάτια στο πρόσφατο Euro, το οποίο φυσικά η Ισπανία κατέκτησε νικώντας την Αγγλία με 2-1 στον μεγάλο
στον μεγάλο τελικό στην Γερμανία. Η Μπαρσελόνα στην εξαιρετική πάντως κατάσταση, θέλει έπειτα από τη Λα Λίγκα, όπου τα πηγαίνει περίφημα και όπου οδηγεί φυσικά την κούρσα, θα ξεκινήσει με τον τρίποντο και απέναντι στην Μονακό. Βέβαια είναι ένα παιχνίδι που κρύβει δυσκολίες, κρύβει παγίδες. Η Μπαρσελόνα η οποία απέλυσε τον Τσάβη και προσέλαβε τον Φλικ, ο οποίος μέχρι τώρα κάνει πολύ καλή δουλειά, πολύ θα έλεγα μεστή, πολύ όριμη δουλειά, πολύ όριμη δουλειά στον πάγκο της Μπαρτσελώνα. Οι Καταλανοί θα τα δώσουν όλα για να πάρουν την νίκη. Δεν θα είναι σίγουρα βέβαια αυτό εύκολο, δεν θα είναι σίγουρα δεδομένο, αλλά σίγουρα η Μπαρτσελόνα προβάλλει το φαβορί, φαντάζει το φαβορί απέναντι στην Μονακό. Η Μονακό από την άλλη θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί και το γεγονός ότι υπάρχει ενθουσιασμό στις τάξεις της ομάδας από το Πρικιπάντο για την επιστροφή έπειτα από μια ολόκληρη πενταετία στο Champions League. Θεωρητικά θα είναι κατάμεσο και το γήπεδο της Μονακό. Η γαλλική ομάδα θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί τις όποιες ελάχιστες, είναι αλήθεια, αδυναμίες της Μπαρτσελώνα και να κάνει την πολύ μεγάλη έκπληξη, τουλάχιστον στα χαρτιά. Θεωρητικά η Μπαρσελόνα θα κερδίσει τη Μονακό, αλλά ποτέ μιλάμε ποτέ και στο ποδόσφαιρο. Μονακό λοιπόν εναντίον της Μπαρσελόνα στην πρεμιέρα των δύο ομάδων για το φετινό ανανεωμένο φορμάτ του UEFA Champions League. Η Μπαρσελόνα πάντως δύσκολα κοντράρεται. Αυτή τη στιγμή το σύνολο του Φλικ είναι σε δαιμονιώδη φόρμα. Τίμη Μονακό, φιλότιμη, θα το δώσει όλα για να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα, να πάρει βαθμούς απέναντι στους Καταλανούς. Αλλά αυτή τη στιγμή μοιάζει ένα παιχνίδι που κατευθύνεται ξεκάθαρα προς τα δεξιά, ξεκάθαρα προς το διπλό. Η Μπαρσελόνα παίζει πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Ο Γιαμάλ μαζί με τον Όλμο έχουν αρχίσει και γίνονται οι νέοι ανερχόμενοι αστέρες των Καταλανών και η Μπαρσελόνα μοιάζει έτοιμη να επιστρέψει για τα καλά στην ελίτ του ευρωπαϊκού και ισπανικού, γιατί όχι, ποδοσφαίρου. Θα στηρίξουμε λοιπόν την Μπαρσελόνα, διπλό νίκη για την Μπαρσελόνα απέναντι στην Μόνακο στην πρεμιέρα των δύο ομάδων για το ανανεωμένο φετινό UEFA Champions League.
Επόμενο προγνωστικό μας από το κουπόνι για το UEFA Champions League φυσικά. Αύριο 5η 19 Σεπτεμβρίου στις 10 το βράδυ στο Μπέργαμο έχουμε ένα πολύ σπουδαίο ακόμα παιχνίδι ανάμεσα στην Αταλάντα και την Arsenal. Η Αταλάντα φυσικά προερχόμενη από την σπουδαιότερη ομολογουμένω σεζόν στην ιστορία της. Η Αταλάντα με άνεση πέρσι ήταν στην πρώτη τετράδα στην Serie A και επιστρέφει έπειτα από μια ένα μίνι διάλειμμα θα λέγαμε αγωνιστικό 2 αγωνιστικών σεζόν στο Champions League. Στο κύπελλο πέρυσι ήταν φιναλίστη η Αταλάντα, έχασε στον τελικό από την Juventus, θυμίζω δεν τα κατάφερα απέναντι στη Juventus, αλλά σίγουρα το πιο σημαντικό πέρυσι για την Αταλάντα, η πιο μεγάλη της επιτυχία ήταν ότι κατέκτησε το Europa League διαλύοντας πραγματικά στον τελικό με 3-0 την Leverkusen. Η Αταλάντα μια συμπαγής ομάδα, μια ομάδα όπου ο προπονητής ο Κασπερίνη από το 2016 ως σήμερα έχει φέρει βαριά πλατιά την υπογραφή του στο οικοδόμημα που λέγεται Αταλάντα. Η Αταλάντα παίζει πολύ όμορφο ποδόσφαιρο. Πραγματικά στον περσινό τελικό απέναντι στη Leverkusen ήταν χάρμα η δέστε, ήταν χάρμα οφθαλμών η ομάδα του Γκασπερίνη. Βέβαια η Αταλάντα πλέον έχει και αλλαγές στο ρόστερ της, θα έχει και απουσίες, θα παίξει και ο Σκαμάκα απέναντι στην Arsenal, αλλά θα τα δώσει όλα για μια πολύ μεγάλη νίκη για να μπει με το δεξί και με πολύ καλή ψυχολογία στο φετινό ανανεωμένο Champions League. Από την άλλη μεριά η Arsenal, η οποία πέρσι κυνήγησε μέχρι τέλους την Premier League, δεν τα κατάφερε ωστόσο, παραδόθηκε στην ανωτερότητα ομολογουμένως της Manchester City. Είναι δεδομένη η αλλαγή του επίπεδου της Arsenal με τον Μικαέλ Αρτέτα στον πάγκο της, είναι για δεύτερη διαδοχική σεζόν στον πάγκο της Arsenal ο Αρτέτα. Θέλει φέτος το πρωτάθλημα η Arsenal, να δούμε αν θα τα καταφέρει. Δεν είναι εύκολο, η City δύσκολα κοντράρεται, αλλά θα το παλέψει. Ο Αρτέτα, ο οποίος για δεύτερη διαδοχική σεζόν θα έχει την Arsenal, την έχει οδηγήσει στο Champions League στην φάση τουλάχιστον την αρχική. Η Arsenal, η οποία πριν από την Αρτέτα, από την τελευταία διετία, είχε 6,5 ολόκληρα χρόνια να συμμετάσχει στο Champions League. Πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για μια ομάδα του βεληνικού της Arsenal, η οποία μάλιστα μετά από τον Μπέργαμο θα πάει σε έναν αγώνα φωτιά απέναντι στην πρωταθλήτρια Manchester City, και εκεί θεωρώ ότι θα είναι ένας αγώνας πολύ μεγάλος κριτής για να δούμε φέτος μέχρι πού μπορεί να φτάσει η ποιοτική ομολογουμένως ομάδα του Αρτέτα. Είναι αμφίβολος και ο Έντεγκαρτ, το μισό και βάλε κέντρο δηλαδή των κανονιέριδων, μεταβαίνουν και κλάδων. Έχει γίνει η προετοιμασία της Arsenal για αυτό το παιχνίδι, ενώ η Arsenal προέρχεται και από τη σπουδαία βέβαια νίκη με 1-0 επί της τότε, μια δύσκολη νίκη σε ένα ισορροπημένο θα έλεγα ντέρμπι του Βόρειου Λονδίνου. Αταλάντα λοιπόν εναντίον της Arsenal για την πρεμιέρα των δύο ομάδων σε ανανεωμένη League Phase του φετινού UEFA Champions League, της κορυφαίας ευρωπαϊκής ιστορικής διοργάνωσης. Η Arsenal είναι καλύτερα από την Αταλάντα, νομίζω αυτό είναι φανερό. Βέβαια δεν είναι χαοτική η διαφορά των δύο ομάδων, αλλά μια διαφορά και σημαντική θεωρώ υπάρχει. Βέβαια η Αταλάντα στον Μπέργαμο είναι ισχυρή, θα έχει και τους έθρεμους υποστηρικτές στο πλευρό της. Αναμένεται και sold out στο γήπεδο της ομάδας από τον Μπέργαμο, τον Μπεργαμάσκι. Αταλάντα λοιπόν εναντίον της Arsenal σε ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι, ένα πολύ ποιοτικό αναμένεται αυτό το παιχνίδι. Θεωρώ ότι η Arsenal έχει τα φόντα για να κάνει το διπλό, αλλά το χέρι δεν πάει αυτόματα στην ίδια καταδονιά, καθώς και η Αταλάντα είναι καλή ομάδα, έχει ένα πάρα πολύ καλό, ένα πάρα πολύ σοβαρό και γνώστη του ποδοσφαίρου τον Γκασπερίνη στον πάγκο της, οπότε θα αποφύγουμε την επιλογή σημείου και θα πάμε στα γκολ, θα πάμε στα τέρματα. Πάμε λοιπόν στο over 2,5 γκολ αγώνα στην αναμέτρηση ανάμεσα στην Αταλάντα και την Arsenal. Ζητάμε την έννοια τουλάχιστον 3 γκολ, τουλάχιστον 3 τέρματα στην συγκεκριμένη αναμέτρηση ανάμεσα στους Μπεργαμάσκι και τους Κανονιέριδες.
Και ολοκληρώνουμε τα προγνωστικά μας από το κουπόνι του στοιχήματος με την αναμέτρηση ανάμεσα στην Ατλέτικο Μαδρίτης και την Λειψία στο Μετροπολιτάνο, το γήπεδο της Ατλέτικο, τον Οχιμπλάνκος, αύριο 5η 19 Σεπτεμβρίου στις 10 το βράδυ. Η Ατλέτικο, η οποία πέρσι κατατάγει τέταρτη στο πρωτάθλημα στην La Liga, στο Champions League έφτασε μέχρι τα προμετελικά, μέχρι τους 8, εκεί όπου αποκλείστηκε από την Dortmund, αν και έδειχνε ικανή να περάσει τουλάχιστον στα ημιτελικά. Στην La Liga θα πηγαίνει περίφημα με 3 νίκες και 2 ισοπαλίες, είναι στους 11 βαθμούς, θα πηγαίνει μια χαρά, έχει στόχο να κάνει μια όσο δυνατόν καλύτερη πορεία τόσο στο πρωτάθλημα στην La Liga όσο φυσικά και στο UEFA Champions League. Ο Σιμεώνε δεν θα έχει και ιδιαίτερες απουσίες απέναντι στην Ατλέτικο. Θα αγωνιστεί η Λειψία, η οποία έχει ανέβει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια στο γερμανικό ποδόσφαιρο. Ο Μοσκοπούλησε φυσικά και τον Ντάνι Όλμο στην Μπαρτσελώνα. Είναι γενικά μια ομάδα που δεν φοβάται τις αλλαγές. Πολύ σοβαρή ομάδα φυσικά η Λειψία. Πολύ γρήγορη ομάδα. Σίγουρα δεν πηγαίνει με την καλύτερη δυνατή ψυχολογία στο Μετροπολιτάνο, καθώς προέρχεται από την απρόσμενη, αν μη τι άλλο, γκέλα, την λευκή ισοπαλία του 0-0 με την Ουνιό Βερολίνου μέσα στην έδρα της η Λειψία. Αλλά σίγουρα θα τα δώσει όλα για να μπει με το δεξί, να μπει από καλή αφετηρία και με καλή ψυχολογία στο φετινό ανανεωμένο UEFA Champions League. Η Ατλέτικο βέβαια έχει τη δύναμη της έδρας, έχει και τη δύναμη του Diego Simeone, ένας οπονητής παύλα αλεπού θα λέγαμε χαριτολογώντας, ένας πολύ ευφύς οπονητής που σίγουρα δεν είναι λάτρης του εντυπωσιακού ποδοσφαίρου, αλλά ξέρει πολύ καλά να παίρνει τα αποτελέσματα όταν αυτό απαιτείται. Η Ατλέτικο έχει τον τρόπο, ειδικά στο Μετροπολιτάνο είναι πολύ δυνατή, το έχει κάνει ένα μήνυ απόρθητο κάστρο θα λέγαμε το γήπεδό της, η Ατλέτικο Μαδρίτης. Βέβαια η Λειψία είναι και αυτή μια πολύ σοβαρή ομάδα, μια ομάδα που αν της δώσεις λίγο ελεύθερο χώρο μπορεί να σε τιμωρήσει για τα καλά, οπότε τα πάντα μπορούν να συμβούν. Η Ατλέτικο έχει κάνει μια πολύ καλή μεταγραφή βέβαια στην κορυφή της επίθεσης. Ο Μωράτα έφυγε για την Μίλαν από την Ατλέτικο, η οποία έχει αποκτήσει τον πάρα πολύ καλό ποδοσφαιριστή, τον Σάρλοτ από την Real Sociedad η Ατλέτικο, και ήδη με τον Γκριεσμάν αρχίσουν και βρίσκουν για τα καλά την επαφή τους, βρίσκονται με τα κλειστά μάτια μέσα στον αγωνιστικό χώρο, συνδυάζονται έξογα, δημιουργός ο Γκριεσμάν, εκτελεστής και σκόρερ ο Σάρλοτ, και σίγουρα ο Diego Simeone τρίβει τα χέρια του από ικανοποίηση για αυτή τη μεταγραφή. Ήδη έχει αρχίσει και βγάλει τα αρκετά εκατομμύρια που δαπάνησε η Ατλέτικο Μαδρίτης στη Sociedad για να αποσπάσει την υπογραφή του. Η Λειψία με μεγάλο στέρι φυσικά τον Οπεντά πούλησε τον Όλμο στην Μπαρτσελώνα, έχει διατηρήσει το βασικό κορμό, συμπαγής άμυνα, ο Γκιουλάση κατά από τα κολπόστ, ποιότητα στην μεσοπιθετική γραμμή, θα τα δώσει όλα η Λειψία για ένα θετικό αποτέλεσμα, βέβαια μέσα σε μια πολύ δύσκολη έδρα όπως είναι αυτή της Ατλέτικο Μαδρίτης. Ατλέτικο που, όπως είπα, ξέρει να παίρνει αποτελέσματα, ξέρει να παίρνει νίκες και θα τα δώσει όλα. Ατλέτικο Μαδρίτης λοιπόν εναντίον της Λειψίας, το τελευταίο μας προγνωστικό σε αυτή την πρώτη εκπομπή. Επί της ουσίας κάνουμε γένεια στο φετινό ανανεωμένο UEFA Champions League και θα στηρίξουμε τους γηπεδούχους. Θεωρώ ότι η Ατλέτικο μπορεί, έστω και δύσκολα, έστω αν επιτρέπεται και την έπραση με το Στανιό, με μισό 0 να νικήσει την Λειψία και να μπει με το δεξί στην αναμενή League Phase του UEFA Champions League. Η Λειψία είναι μια πολύ καλή ομάδα, αλλά πλέον δεν έχει την εμπειρία της Ατλέτικο Μαδρίτης και σίγουρα στις κακές των προπονητών ο Σιμεώνε είναι πολύ καλύτερος προπονητής από τον αντίστοιχο της Λειψίας. Οπότε θα πάμε στον άσο
Άσος λοιπόν, νίκη για την Ατλέτικο Μαδρίτης απέναντι στην Λειψία. Ο Διέγκο Σιμεώνε μπορεί να επιβληθεί στον πάγκο του Μάρκο Ρόζε της Λειψίας και να οδηγήσει την Ατλέτικο στη νίκη. Άσος λοιπόν, νίκη για την Ατλέτικο απέναντι στην Λειψία. Βρισκόμαστε λίγα λεπτά πριν από το τέλος της σημερινής εκπομπής. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι ακροατές του Omega FM, θα σας κάνω μια σύντομη με πάνω απ' όλα φυσικά αναγκαία ανακεφαλαίωση των προγνωστικών από το κουπόνι του στοιχήματος, προκειμένου να έχετε και εσείς μια καλύτερη και πιο ολοκληρωμένη εικόνα αυτών. Ξεκινάμε από όλα τα παιχνίδια φυσικά πρόγραμμα από το Champions League και τα προγνωστικά μας. Πρώτο χρονικά προγνωστικό, απόψε Τετάρτη 18 Σεπτεμβρίου στις 8 Παντέρα το απόγευμα. Η Σπάρτα Πράγας υποδέχεται την Σάλτσμπουργκ σε ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι σίγουρα και για τις δύο ομάδες επιθετικές, δύο ομάδες ποιοτικές. Θα πάμε στο συνδυαστικό στοίχημα goal και over 2,5, δηλαδή να σημειώσουν τουλάχιστον από ένα γκολ, τουλάχιστον από ένα τέρμα και οι δύο ομάδες και συνολικά να σημειωθούν τουλάχιστον 3 γκολ στην συγκεκριμένη αναμέτρηση. Συνεχίζουμε με το επόμενο προγνωστικό μας από το κουπόνι του στοιχήματος. Πηγαίνουμε τώρα σε ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Αυτό ανάμεσα στην Club Brugge και την Borussia Dortmund, δύο ομάδες επιθετικές, δύο ομάδες που σκοράρουν, που έχουν το εύκολο γκολ, οπότε πάμε και εδώ στα τέρματα, πάμε στο σκέτο over 2,5 γκολ αγώνα, ζητάμε να συμμετέχουν τουλάχιστον 3 γκολ συνολικά στην συγκεκριμένη αναμέτρηση. Συνεχίζουμε με το επόμενο προγνωστικό μας από το κουπόνι του στοιχήματος. Πάμε στο Etihad, εκεί όπου η Manchester City υποδέχεται την Inter απόψε Τετάρτη 18 Σεπτεμβρίου στις 10 το βράδυ. Η City είναι τα μεγάλα φαβορί για τον τρόπαιο. Η Inter πρωταθλήτρια Ιταλία, θέλει να φτάσει και αυτή στο δυνατό μακριά. Πολύ μεγάλο παιχνίδι. Πάμε στα τέρματα και εδώ, πάμε και εδώ στο over 2,5 γκολ αγώνα. Επόμενο προγνωστικό μας από το κουπόνι αυτού του διημέρου στο UEFA Champions League είναι αυτό φυσικά ανάμεσα στην Μονακό και την Μπαρτσελώνα. Εκεί όπου η Μπαρτσελώνα είναι το φαβορί, μπορεί να κάνει το διπλό απέναντι στην ποιοτική αλλά άπειρη πλέον τα τελευταία χρόνια Μονακό. Διπλό λοιπόν, νίκη για την Μπαρτσελώνα απέναντι στην Μονακό. Συνεχίσουμε με το πολύ σπουδαίο παιχνίδι και με ένα ακόμα μάλλον πολύ σπουδαίο παιχνίδι. Αυτό ανάμεσα στην Feyenoord και την Leverkusen. Αύριο 5η 19 Σεπτεμβρίου στις 8 Παντέρα το βράδυ. Ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι, φορμαρισμένη Leverkusen, ποιοτική εντός έδρας η Feyenoord. Πάμε εδώ και εδώ στα τέρματα. Πάμε στο goal και over 2,5. Ζητάμε να συμμετέχουν τουλάχιστον να σημειώσουν οι δύο ομάδες τουλάχιστον από ένα τέρμα και συνολικά να έχουμε 3 γκολ στην συγκεκριμένη αναμέτρηση. Και συνεχίζουμε τα προγνωστικά μας. Πάμε τώρα στο σπουδαίο παιχνίδι ανάμεσα στην Αταλάντα και την Arsenal στο Μπέργαμο. Πάμε και εδώ στο over και εδώ. Έχουν ποιότητα δύο ομάδες από τη μέση και μπροστά. Έχουν προβλήματα στην άμυνα. Οπότε πάμε στο over 2,5 γκολ αγώνα.
Και ολοκληρώνουμε τα προγνωστικά μας από το κουπόνι του στοιχήματος του Champions League στην πρεμιέρα της φετινής ανανεωμένης διοργάνωσης με την αναμέτρηση ανάμεσα στην Ατλέτικο Μαδρίτης και την Λιψία. Η Ατλέτικο είναι σε καλό momentum, η Λιψία έχει ποιότητα, αλλά έχει αρχίσει και κάνει νερά τελευταία αισίως. Οπότε πάμε με την ισπανική ομάδα, πάμε με τον Άσο. Άσος λοιπόν, νίκη για την Ατλέτικο Μαδρίτης απέναντι στην Λιψία. Να σας θυμίσω ότι η εκπομπή αφορά την παροχή πληροφοριών προς τους ακροατές σε γεγονότα του κουπονιού του νόμιμου στοιχήματος και είναι αποκλειστικά συμβουλευτικού, πληροφοριακού, ειδοσιογραφικού και διαφημιστικού χαρακτήρα. Δεν συνιστούν προτροπή ή παρακίνηση από μέρους της εκπομπής προς τους ακροατές σε συμμετοχή σε τυχερά παίγνια. Οι ακροατές με δική τους αποκλειστική ευθύνη και οικονομικό κίνδυνο μπορούν να συμμετέχουν. Επίσης μπορείτε να ακούσετε την εκπομπή στο www.sportsmagazino.gr καθώς και στο www.diavolosnews.gr. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου για αυτή την μία ώρα. Εύχομαι καλή τύχη με τα προγνωστικά μας για την πρεμιέρα του ανανεωμένου UEFA Champions League που θα μας κρατήσει φυσικά στην τροφιά καθ' όλη τη διάρκεια της αγωνιστικής περίοδου μέχρι φυσικά και τον Ιούνιο, όπου θα έχουμε τον μεγάλο τελικό. Εμείς πλέον ανανεώνουμε το επόμενο ραδιοφωνικό μας ραντεβού για το ερχόμενο Σάββατο 21 Σεπτεμβρίου στις 12 το μεσημέρι. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.